Ένα μοναδικό γλυπτό κοσμεί πλέον τον Ιερό Ναό της Ευαγγελίστριας Ναφλίου. Το έργο απεικονίζει την πλατητέρα των ουρανών, τον Χριστό και δύο αγγέλους και φιλοτεχνήθηκε εξ ολοκλήρου αφιλοκερδός από τον λιθοξό Δημήτρη Μαυρόγεννη, ο οποίος εργάστηκε καθημερινά επί αρκετό καιρό ώστε να χαράξει το μάρμαρο 3 μέτρων που πρόσφερε η εταιρεία Μαρμίν Κιλιόπουλος για να κατασκευαστεί το μοναδικό αυτό γλυπτό. Είναι πράγματι εξαιρετικό και δεσπόζει στην είσοδο της Ευαγγελίστριας Ναφλίου, όπου είναι πλέον γνωστό ότι ο εφημέριος με τις ευλογίες του Σεβασμιωτάτου Αργολίδος φιλοξενεί στο λόφο του ναού πολλά προσκυνήματα Αγίων, με τελευταίο αυτό του Αγίου Παϊσίου. Αγνή παρθένε δέσποινα, αχράντε Λέγομαι Μαυρόγεννης Δημήτρης και είμαι ερασιτέχνης λιθοξώος, όχι λιθκτής. Δηλαδή μαρμαράς, λιθοπελεκητής, αυτό είναι ο λιθοξώος. Η πολύ καλή σχέση που έχω με τον πατέρα Ελευθέριο με έφερε εδώ και πάνω στη συζήτηση αποφάσισαμε να κάνουμε αυτό. Ξεκινήσαμε να κάνουμε μια μικρή εικόνα, τελικά μας βγήκε λίγο μεγαλύτερη. 2 μήνες δουλειά, βοηθήσαν όλοι όσοι είναι εδώ και το προσωπικό της Εκκλησίας, όλοι γενικά. Και βγήκε αυτό που βλέπετε, που ελπίζω να είναι καλό. Είναι η πλατητέρα. Είναι η Παναγία, ο Χριστός και οι άγγελοι. 2 μήνες δουλειά. Και δουλειά πώς? Επειδή το μάρμαρο είναι πάρα πολύ βαρύ, περίπου 2 τόνους, πάνω στο μάρμαρο. Ξάπλα το μάρμαρο και εγώ επάνω. Δύσκολη δουλειά και πιο δύσκολη στην αποτύπωση, γιατί είναι αγιογραφία και η αγιογραφία έχει κανόνες. Με ποιο τρόπο το δουλέψατε, δηλαδή? Τι ήταν αυτό που χρησιμοποιούσατε ως... Και τα εργαλεία τα παραδοσιακά, τα χειροκίνητα, αλλά και με ηλεκτρικά, γιατί δεν βγαίνει αλλιώς. Θα έπρεπε να κάτσω εδώ πέρα 2 χρόνια για να το τελειώσω. Μάλιστα. Σας πήρε όμως αρκετούς μήνες. 2 μήνες, ναι. 2 μήνες με ωράριο πλήρες, δηλαδή. Ήταν μια εξαιρετική ιδέα, βέβαια, και θέλουμε να μας πείτε τώρα πώς το βάλετε εκεί, γιατί είναι πολύ βαρύ. Αυτά θα πει ο πατέρας Ελευθέριος, που έχει αναλάβει όλο το άλλο κομμάτι, και είναι μια διαδικασία πολύ, πολύ σοβαρή και πολύ δύσκολη, φαντάζομαι, γιατί είναι πολύ βαρύ. Πόσο είπατε, 2 τόνους? Περίπου στους 2 τόνους, από όσο μας είπε ο κ. Κιλιόπουλος. Ξέχασα να σας πω ότι το μάρμαρο είναι μια χορηγία της εταιρείας Μαρμίν Κιλιόπουλος. Μεγάλο μάρμαρο, ακριβό μάρμαρο, και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όπως και να έχει όμως εδώ... Και όλο βέβαια, και όλη η επένδυση του τοίχου είναι από την εταιρεία Μαρμίν Κιλιόπουλος. Όπως και να έχει, υποδέχεται η Παναγία εδώ τον κόσμο και όπως και να έχει... Έχει απλώσει στα χέρια της και τον αγκαλιάζει τον κόσμο που έρχεται εδώ. Μεγάλη Σαρακοστή σήμερα ξεκινάει και συμβολικά... Σαρακοστή σε όλους, με το καλό να δεχτούμε την Ανάσταση του Κυρίου. Συμβολικά λοιπόν σήμερα τοποθετήσατε και αυτές τις μέρες, ας πούμε, τοποθετήσατε και την Παναγία μας εδώ που υποδέχεται τον κόσμο σε ένα εξαιρετικό γλυπτό. Πράγματι είναι εξαιρετικό, είναι ένα μεγάλο γλυπτό, είναι 3 μέτρα. Η διάστασή του επί 1,70 είναι περίπου 2 τόνους, είναι από τα μεγαλύτερα, δεν ξέρω αν υπάρχουν τόσα μεγαλύτερα γλυπτά στην Ελλάδα. Θα ήθελα πραγματικά να ευχαριστήσω τον κύριο Μαυρόγεννη, ο οποίος πάνω από 2 μήνες καθημερινά από το πρωί μέχρι το βράδυ, αφιλοκερδός, δωρεάν, χωρίς να απαιτήσει τίποτα απολύτως, θέλησε μια δική του προσφορά να κάνει προς τον ναό της Ευαγγελίστριας και για τον κόσμο ολόκληρο, να αφιερώσουμε αυτό το γλυπτό, το οποίο είναι η Παναγία, η πλατητέρα που αγκαλιάζει όλο τον κόσμο που έρχεται στην Ευαγγελίστρια. Να ευχαριστήσουμε επίσης την εταιρεία Μαρμίν Κιλιόπουλος και ιδιαίτερα τον κύριο Παναγιώτη Λιόπουλο, ο οποίος από την πρώτη στιγμή ήταν στο έργο παρόν, ήταν χορηγία της εταιρείας των Μάρμορ που είναι υψηλής ποιότητας, αλλά και όλη η επένδυση του τοίχου, η γερανή την οποία τοποθέτησαν, ήταν όλα αυτά τα έξοδα, τα ανέλαβε η εταιρεία Μαρμίν Κιλιόπουλος. Τους ευχαριστούμε όλους από τα βάθη της καρδιάς μας και τους ευχόμαστε η Παναγία να τους δίνει πάντοτε ό,τι το καλύτερο επιθυμούν. Πατέρα Ελευθέρη, πραγματικά πολύ δύσκολη δουλειά, τόσους τόνους, να μπορέσετε να το στήσετε εκεί. Ήταν εξαιρετικά δύσκολο, νομίζω. Εξαιρετικά δύσκολο. Έχουν πάρθει όλα τα μέτρα σύμφωνα με αυτά που μας είπαν οι ειδικοί, η τοποθέτηση, επομένως για να υπάρχει ασφάλεια. Τίποτα δεν έγινε στο πόδι του, δεν έγινε τυχαίο. Τώρα αξίζει τον κόπο, μια και είναι Μεγάλη Σαρακοστή, να έρχεται ο κόσμος εδώ. Έτσι κι αλλιώς πάντα η Ευαγγελίστρια τους υποδέχεται με ανοιχτές αγκάλες. Και ένα συμβολικό έργο πάνω σε αυτό. Είναι συμβολικό, είναι κάτι το οποίο είναι χειροποίητο αυτό το έργο και θα μείνει για αιώνες αυτό, όσο ο Θεός θέλει.